Καλημέρα. Πώς πήγε το μάθημα των Αγγλικών? Γιατί είστε εδώ? Σήμερα δεν θα κάνετε ιστορία και θα γράψετε διαγώνισμα μαθηματικών της ημέρας. Ελάτε, κυρία! Αυτά, κυρία! Κυρία, αυτή την ώρα έχουμε ιστορία. Ναι, κυρία! Δεν μας έχετε και τίποτα! Δεν έχουμε διαβάσει, κυρία, δεν γίνεται! Δεν έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα! Λοιπόν, σταματήστε, άντε, τελειώνετε. Αυτό είναι αποφασισμένο. Τελείωσε. Τελειώνετε. Κάνετε χρόνο, άντε. Τέλος. Λοιπόν, τώρα θα σας μοιράσω τις σχόλες. Και από εδώ και πέρα δεν μιλάμε, για να μην αναγκαστώ να μην θα σας μιλήσω το γραπτό. Έχει εξισώσεις. Ωραία, έχει πάρει σαν. Αμάν. Την τσίπλα στο μάτι αγάπη. Έχει διαβάσει. Όχι. Μα κυρία, μας τιμωρείτε άγρια. Δεν μας έχει ενημερώσει κανείς. Σταματήστε. Πω. Όλοι μηδέν θα πάει. Γράψιμο κέντες. Θα πάρω κανένα καρόσα. Ναι, ξέρεις. Λοιπόν, ποιο πήγε, δεν συνεργάζεστε. Κυρία μου δεν έκανα τίποτα. Ούτε εγώ. Αυτήν ήταν η Δική μου. Δική σου ήταν. Ωραία, Τι τελειώνετε. λες ρε. Μη συνεργάζεστε. Εντάξει. Είμαι στο παρατσάκι να σας το υπενήσω. Εντάξει. Ρε, δεν ξέρω τι να γράψω. Έλα, μιλάμε σιγά σιγά. Κάτσε να γράψω. Σε λίγο 137. Ναι, μας βλέπει, κυρία, πριν. Εγώ παιδιά θα τις παραδώσω αυτό. Θα φορέσω την κουκούλα για να μην με δει η μάνα μου και θα με το κομίσω στη χώρα. Έλα, μωρέ, πανεύκολο είναι. Πανεύκολο. 2 λεπτά υπόθεση. Δώσε το τέλος βασικό, το πειράζω. Παιδιά, τι ημερομηνία έχουμε σήμερα? 9 Απριλίου. Wow!